Δεν χάλασε και έρχεται καινούριο να μας πάρει. Η μαλακία έγινε. Τώρα κάτι πράγμα. How to look like Τζοτζά. Οικονόμου, καναδέζικα. And the winner is... Η βιβλιοθήκη μας είναι one of the big things in the brutalist architecture και γενικά στο Toronto. Μην τολμήσετε και τον πάρετε. Φώτο με βίντεο, είναι βίντεο. Κάποιος κρύωσε. Δεν αφήσεις την πας να ξέρετε. Πολύ εύκολο, εντάξει. Όπα. Είδε τζέρκι, ακούς αγαπητέ, να πάρουμε ένα τζέρκι να μοιραστούμε. Καλά. Προβάμε. Ναι. Έλα λοιπόν. Κάναμε μια στάση, πρέπει να φτάσουμε σε ένα που βρήκαμε τέλος πάντων φαγάδικο, τουαλέτα, βενζινάδικο, whatever. Πάρουμε αυτά. Τώρα έχουμε να πάμε στο ξενοδοχείο να... Τι πράγμα είναι, τι μάλα, γιατί... Και άμα είναι καλό το... Ναι. Καλός ο καιρός, έτσι να συνεχίσει να ψιλοψυχαλίζει. Τους έχω μια έκπληξη να πάμε ένα tour στο... Αυτό που ήταν το πρωί, στο University. Στο University. Στο Toronto και να γνωρίσουμε εκεί έναν Έλληνα που μας περιμένει. Ποιο να γνωρίσουμε? Θάσο, έλα λίγο. Έλα λίγο. Α, πού τις βρήκες? Να το πάρω. Εδώ ρε. Μα δεν μου κάνει αυτό, θα σου κάνω. Άμα ποτέ βρείτε αυτό μπροστά σας, μην τολμήσετε και τον πάρετε. $12. Αυτό είναι ωραίο. Καθόλου καλό. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι ισχυρό. Αυτό είναι μια μαλακία γεμισία. Δεν ξέρω τι πήραμε εμείς. Βασικά δεν θυμάμαι. Ο άνθρωπος λάστιχο το τρώει αυτό. Γιατί δεν μας καίτε. Πες το σύνθημα. Πάω να πάρω κάτι άλλο μαλάκα. Μου! Τζάμπα τα λεφτά μου φεύγουν αριστερά και δεξιά. Ω, μα σαν κοπριά μυρίζει. Έλα, θες να φας λίγο? Ναι, φέρε με αυτά, σοβαρά από περιέργεια. Θα σε βγάλω εγώ vlog. Η αλήθεια να λέγεται τώρα, άκουνα κι άλλο. Εσύ παίρνεις και μεγάλες πικέσεις, φίλε. Είναι οδηγός εκεί όποτε σας... Στα 10. Στα 10. Αλλά εντάξει, ένα εξάρι γιατί δεν μπορεί να μου αρέσει. Πολύ. Πολύ είναι το 6 γι' αυτό. Για ένα λάστιχο. Να φτιάξω πηγούνι. Ωραία. Φάτο, πάμε. Α, αυτό είναι. Άκουσες καλά. Καλά. Γνώμη. Αηδία είναι. Μυρίζει. Κάτι μυρίζει. Όχι, με κανάλι. Το μυριάνω. Πάμε να πάρουμε κάτι πράσινο. Όχι αυτά, όχι. Είναι σαν σκόνη, σαν χόρτο σταματάει. Σαν χώμα. Ακέι. Δεν είναι σαν να τρώω έτσι πλαστικό λίπος. Το καταναλώσατε το άλλο. Πάρε αυτό λίγο. Δώσε με σε Και εκεί μας αυτό. Κάνε κανένα καλό rating. Αυτό είναι Δώσε πιο ωραίο. καμιά- Πάρε. Πιο νόστιμο είναι. Τι είναι αυτό ρε μάλλον. Δέσε εδώ το πόρκ. Πάρε πόρκ να ξέρεις γιατί πράγμα μιλάμε. Το καλύτερο όλιο. Είναι το πιο νόστιμο. Αυτό είναι αηδία. Αυτό είναι αηδία. Αυτό είναι αηδία. Αυτό το δικό σου. Το δικό σου. Φάει τώρα, είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πιο ωραίο. Πάρ' το που σ' αρέσει. Παίξου το. Πάρ' το που σ' αρέσει. Δεν το θέλω. Λοιπόν, και τώρα έχουμε αυτό. Αυτό είναι τεριάκι, υποτίθεται και αυτό. Δεν κάνει. Μην κάνεις δεν είναι λέξη. Πάει και πάω. Το έφαγε. Μπρο, τι τρως. Εγώ. Φαίνεται ρε. Άλλος κι αυτός. Ω, ερωτικό άγγελε. Μα, καλό. Πιο ωραίο μου άρεσε. Βέβαια. Έχω δώσει $30 και τα τρώνε όλα οι άλλοι. Έτσι. Ναι. Φτάνει. Δεν τρώει κανένας άλλος. Δεν κακό. Κομπλέ, ναι. Μπορώ να δώσω το τέτοιο, το ξέρω αυτό.
Είναι μικρά ανθρωπάκια που έχουν την καξινά. Τέλεια. Όχι ρε Για να μπρο. δω. Τι καξινά. Να δω πρόσωπο. Εντάξει, βασικά όχι, δεν μπορεί. Έλα. Μπορεί και να έχω καεί. Μα δεν σου λέω ότι θα λιποθυμίσει. Όχι, καλά είναι. Ωραία, ωραία, ναι. Πάτο. Δεν είναι την καξινά, δεν δεν είναι την μυρίζει, καξινά. Όχι, μάλιστα, μάλιστα. Μας κάνεις γεύση τώρα. Συνό είναι. Πάει. Όχι τόσο. Καλαμάκι. Ναι. Απλά σε λουκανοδοειδή μορφή. Ναι. Πάμε πάμε σε γλυκό. Εδώ δοκιμάζουν αμερικανικά σνακς. Νομίζω ότι αυτό είναι το μόνο μεσημεριανό με την περισσότερη πρωτεΐνη. Τι είναι. Μάλιστα. Δεν πρωτεΐνη. Μέσα μου λέω. Όχι, δεν παίζει. Λοιπόν, έλα πάμε. Αυτό τι είναι. Ήθελα να πάω κι εγώ από αυτό. Αυτό ήταν ερωτικό, μπράβο στον Παϊσίο. Ωραία. Ωραία, τέλεια. Έχουμε φτάσει στο Ρόντο. Σκοτώνει. Τώρα περιμένουμε τον Δημήτρη να κατέβει να μας κάνει το tour στο University of Toronto. Και μετά πάμε να φάμε. Το Δημήτρη τον βρήκα από ένα παιδί από την εκδρομή του Μετσοβίου στο Λονδίνο, που είναι από το Toronto και σπουδάζει στο Λονδίνο, και μου λέει: θέλω να σου βρω έναν Έλληνα, βασικά Έλληνες στο Toronto. Λέω ναι. Και μου έστειλε και τον βρήκαμε. Σπουδάζει, όχι, είναι δικηγόρος και κάνει διδακτορικό εδώ πέρα το παιδί. Αυτά. Πίσω από το κοινοβούλιο είναι το Queen's Park, το οποίο ανοίξει στο πανεπιστήμιο. Εμείς δεν θα πούμε από εδώ, θα πάμε από την κεντρική είσοδο που λέει Welcome to the University of Toronto, γιατί είναι και το Engineering School εκεί. Θα ανέβουμε εσωτερικά για να δείτε το κεντρικό κάμπους και θα πάμε προς την βιβλιοθήκη. Καλύτερα, δεν ήξερα τι έχει. Κοίταξε, είναι όλο ξεχωρίζει, κάνει πολύ μπάμα αυτό το κόκκινο. Just be yourself. Λοιπόν, θα μπούμε από την κεντρική είσοδο του Πανεπιστημίου. Εκατέρωθεν νομίζω είναι σχολές engineering schools. Θα περάσουμε στο University College, θα το διακρίνετε γιατί υπάρχει το The Big Lawn. Εκεί θα σταματήσουμε να δούμε τη θέα προς το CN Tower. Και θα πάμε προς το Hart House, θα σας εξηγήσω, που είναι κάτι σαν αυτό που στεγάζει στους φοιτητικούς συλλόγους, χορού, κολύμβησης, οτιδήποτε. Και μετά θα πάμε σε κάποια κολέγια που είναι όμορφα και θα καταλήξουμε στην κεντρική βιβλιοθήκη. Θα παρακολουθήσετε, γενικά έχουμε διαφορετικά αρχιτεκτονικά στυλ στο πανεπιστήμιο. Δεν είναι πολύ παλιό, φαίνονται παλιά. Έχουν κάποια μνημεία αφιερωμένα σε φοιτητές που έπεσαν στους παγκοσμίους πολέμους. What else? Η βιβλιοθήκη μας είναι one of the big things in the brutalist architecture και γενικά στο Toronto brutalism παίζει πολύ. Δηλαδή καταθλιπτικά κτίρια, εμένα έχουν αρχίσει να μ' αρέσουν, αλλά πολύ τσιμέντο. Λοιπόν, ξεκινάμε, είναι η κεντρική είσοδος του Πανεπιστημίου. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα επίσκεψη, η οποία έγινε με δεδομένο το πιεστικό πρόγραμμα που είχαμε εδώ στο University στο Toronto. Αυτό το οποίο θα ήθελα να πω μέσα σε 2 λεπτά σχετίζεται με ένα vision το οποίο έχω, το οποίο φυσικά δεν πρέπει ποτέ να γίνει άμεσα στους χώρους στους οποίους είμαστε, αλλά θα ήθελα να συγκρίνετε τους χώρους που έχουν αυτά τα πανεπιστήμια με τους χώρους στους οποίους έχουμε εμείς. Και θα ήθελα να προτάξω κυρίως το πολύ σημαντικό ζήτημα του πόσο, όχι εσείς προσωπικά, αλλά ως φοιτητές, σεβόμαστε τους χώρους στους οποίους κάνουμε μαθήματα. Όπως καταλαβαίνετε, ήταν πάρα πολύ δύσκολο να κανονίσουμε κάτι αντίστοιχο με επίσκεψη κτλ. Γιατί δεν έχουμε καθόλου χρόνο, προλάβουμε να δούμε και λίγο την πόλη. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πραγματικά παλικάρι για τον χρόνο και για όλη την καλή διάθεση. Και έλα να πεις και 2 λόγια στα παιδιά. Λοιπόν, δεν είχαμε ετοιμάσει πολλά να σας πω.
Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν είχα οργανώσει, δεν ήξερα να οργανώσω κάτι. Δεν είχαμε το χρόνο να οργανώσουμε κάτι. Αυτή η περιήγηση νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντική. Ναι. Δημήτρη, άρα θα είσαι στο Τορόντο, έτσι δεν θα γυρίσεις Ελλάδα? Για τα επόμενα. Δεν ξέρω. Ρωτάω το πρόγραμμα. Θα ήθελα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μοιαζόμαστε πάρα πολύ τα χρήματα που έχουμε να τα δίνουμε για το πανεπιστήμιο, χωρίς να. Τέλος πάντων. Πάντως είναι ωραία η εμπειρία στην Ελλάδα και είναι πολύ. Εντάξει, και είναι μια καταπληκτική αίθουσα, έτσι. Τώρα αντικειμενικά δηλαδή. Έχουμε μια αντίστοιχη νομίζω στην παλαιά φιλοσοφική, δεν ξέρω αν έχει κανείς φέτος που κάναμε μια χρησιμοποίηση. Έχουμε φοιτητές που έχουν έρθει από εδώ και γενικά το έχω πει και σε κάποιους από εσάς. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα την επόμενη περίοδο να δημιουργηθεί ένα μεταπτυχιακό στο τμήμα. Είναι υπό, ας πούμε, αξιολόγηση που θα γίνει σε συνεργασία. Δηλαδή, εγώ ξέρετε, θέλω να σε ρωτήσω έτσι για να το κλείνουμε, ας πούμε. Λίγο έτσι σε 2 λεπτά αυτό το live story. Πώς αποφάσισες να φύγεις από την Ελλάδα, να πας στην Αμερική, να κάνεις μεταπτυχιακό, να πεις εδώ, διαδικαστικό κτλ. Λοιπόν, είναι πολύ απλό. Έκανα Εράσμους στο Παρίσι όταν χτύπησε ο COVID και μου την έδωσε γιατί δεν μ' άρεσε να είμαι σπίτι και να διαβάζω. Οπότε λέω: εγώ δεν θέλω να παραμείνω να κάνω αυτό. Ήθελα να κάνω φιλοσοφία του δικαίου, περισσότερο το οποίο είναι πολύ βαρετό. Και το καλύτερο πανεπιστήμιο για να το κάνεις αυτό ήταν το NYU, στο οποίο πήγα. Και μετά ήρθα εδώ γιατί βρήκα κάποιους καθηγητές που τους άρεσε το project που κάνω, διδακτορικό. The end story είναι μη μένετε κολλημένοι στο είμαστε εδώ, θα μείνουμε εδώ. Let life take you somewhere και θα σου δώσουν ευκαιρίες. Είναι και έτσι. Τέλεια. Το πάμε. Πιο νερό. Έλα, καλημέρα. Είμαστε στο πρόσωπο. It's okay. Είμαστε στην ξενοδοχεία μας στο Τορόντο. Χθες πήγαμε. Κάναμε το tour με το Δημήτρη στο University of Toronto. Ήταν πολύ ωραία, να καλά ο Δημήτρης, θα ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο του, μας γλίτωσε πάρα πολύ χρόνο. Βασικά δεν τα βλέπαμε αυτό που μας έριξε. Και σήμερα ετοιμαζόμαστε να έχουμε μεγάλο ταξίδι που πάμε καταράζει Γαγάρα. Πρώτη στάση, του έχω παραγγείλει να είναι ήλιος. Εδώ πέρα λέει σε λίγο θα φαινήσεις, θα δούμε. Και βράδυ θα φτάσουμε στη Βοστόνη. Τι σου άρεσε περισσότερο στο Τορόντο? Μαλέ, τα κτίρια είναι απίστευτα, δηλαδή μέσα σε ένα χθες το βράδυ που κυκλοφορούσαμε ήταν κατά φωτογραφιάρες, ουρανοξύστες. Top. Τι έβαλες εδώ? Δεν ξέρω, απλά ήταν το δεύτερο που άνοιγε. Αυτό που ήθελα κανονικά δεν μπορούσα να το βάλω. Γιατί έχει χαλάσει λογικά, οπότε έβαλα και αυτό. Εν τω μεταξύ, η μάνα μου έχει συντονιστεί με 7 ώρες πίσω και μου στέλνει καλημέρα, 8.30 ώρα το πρωί. Τι κάνετε χθες? Βόλτα. Ναι. 22.000. 25.000 βήματα. 22. Καλό. Το Ρόντο ρε φίλε, αξία. Τους πέθανε λίγο. Εντάξει, τώρα είμαι σαν καινούριος όμως, έτσι. Μετά από το λίγο αυτό, εντάξει. Εντάξει, εδώ έχει ζωή, Τώρα πάμε για γιαούρ και μετά για γλυκό. Δεν χαλάμε την παράδοση. Έλατε μαζί μου. Θα έχεις ρίξει όλα, δεν μπορεί να ρίξει κάτι άλλο. Δύο. Για το ταξίδι. Όχι, τώρα. Έχω και το. Μπράβο, ρε Δήμητρα, το έχω ξεχάσει αυτό. Πήγα να ξεχάσω τη βάφλα. Τώρα τον αποδογυρνάω. Μπράβο, ευχαριστώ. Α, το δεύτερο δεν γυρνούσε. Ναι. Και έλατε μαζί μου. Excuse me, Mr. Angelo, can I have an autograph? Πώς φάνηκε χθες η επίσκεψη στο University of Toronto?
Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι εξαιρετικό το να βλέπεις Έλληνες στο εξωτερικό και να μεταδίδουν την κουλτούρα. Ειδικά το πανεπιστήμιο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Η πόλη του Τορόντο. Κοιμήθηκε. Ένα, δύο, τρία. Θα πάμε τώρα όλοι μαζί στο καλύτερο σημείο εκεί στους καταράχτες, να τους δούμε, θα βγάλουμε και μια φωτογραφία και μετά ελεύθεροι 2 και 10 εδώ. Τι ώρα εδώ? 2 και 10. Let's go. Είμαστε καταράχτες μια γάρα. Ναι. Κυρία, Ναι. γιατί δεν έχει καραβάκι? Γιατί έχει πάγο. Και το ψάχναμε και Και το ψάχναμε το καραβάκι. Καλημέρα, εδώ τέταρτη μέρα εκδρομής. Είμαστε καταράχτες μια χάρα. Εδώ απολαμβάνουμε τα φυσικά τοπία της Αμερικής. Τον Θεόφιλο. Το Θεόφιλο. Εδώ. Αυτά. Και περιμένουμε πολλά ακόμα και πολλές εκπλήξεις. Εδώ είναι top, καταράχτες μια γάρα, ρε φίλε. Λοιπόν, πάμε μέσα. Να πάμε να δούμε αν δεν θα πάμε τίποτα. Και να πάρουμε κάνα σουβενίρ. Ελάτε μαζί μου. Λοιπόν, gift shop, souvenirs. Πάμε φάμε τίποτα. Πίνεσαι πέρα. Πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Νίξ, αρέσει κάτι από εδώ? Ναι, να σου πω την αλήθεια. Έχει ενδιαφέρον πραγματάκια. Καπελάκι, κάνα σκουφάκι. Τα σκουφάκια μου άρεσαν πολύ. Θέλω κάνα σουβενίρ στο κολλητάκι, έλα δούμε εδώ τι παίρνω παιδιά. Τι πήρατε? Θα κάνω live review, να κάνω review σε αυτό τον όριμη μέλη στο τέτοιο 7,77 στα 10. Κάτι μαγνητάκια, πήρε και κάτι καρποστάλ. Βλέπω τον πρόεδρο. Τι πήραμε? Διάφορα έτσι μαγνητάκια, τζίτζιλα. Τζίτζιλα. Αυτό είναι για τη συλλογή με αυτή τη βάση που έχω στο γραφείο. Ναι. Είναι ωραίο. Ναι, πολύ. Αμέθιστος, είναι εκεί και πέτρα. Κουπίτσα εννοείται. Είναι για την κυρία, για την αδερφή της υποθέτω. Α! Καλησπέρα. Τι κάνετε καλά, παιδιά? Καλά είμαστε εσείς. Γράφετε? Γράφουμε. Μιλάμε εντυπωσιακό. Πάρα πολύ. Let's go. Πάμε στο Παΐσιο τώρα, κάτι θα έχει πάρει καλό. Παΐσιε! Έλα εδώ. Πού είναι το τσακάλι? Τι πήραμε? Πήραμε ένα chill guy από το Κόλντο που είναι η καλύτερη αγορά ever στον κόσμο. Έχω φίλο chill guy και πρέπει να πάρω γύρω στα 5. 2 μαγνητάκια και εδώ φτεράκι. Μ' αρέσει πολύ με μέρη της Αμερικής, μ' αρέσουν πολύ τα φτεράκια. Και αυτό εδώ δικό μας? Αυτό είναι δικό μας, δεν το κλέψουμε. Εσείς πήρατε? Τίποτα τώρα πήγαμε. Έχει άλλη φάση. Έχει ωραίο. Chill guy. Όταν έχεις μπεκρίδες φίλους, τέτοια παίρνει. Τι είναι αυτό, για? Για ένα φίλο μας μπεκρί. Εσύ? Εγώ αυτό για τις μπύρες. Σε αυτό? Στο γερμανό. Στο γερμανό. Όχι μάνες, παιδιά, όχι μάνες. Εντάξει, όσο περνάει η ώρα, βλέπουμε κι άλλη μια μαλακιά και τέτοια για να φύγουμε μεθαύριο.
Άγγελε, τι θα κάνουμε 3 ώρες καταρρεύσει η αγάρα. Δεν έχει κάτι να κάνουμε. Εδώ. Μα λέγαμε κάνουμε αγορά. Εδώ είμαστε. Ναι. Για δείξε. Είναι να μην πάρουμε Τι να δείξουμε. Δεν έχουμε πολλά. Δεν έχουμε πολλά. Εδώ. Καπελάκι τα. Πολύ ωραίο. Άλλο. Δες εδώ τα Τι είναι αυτό, εδώ τι είναι. Α, μπλούζα. Απλά έχει το κρεμαστάρι. Εδώ έχει Είναι το κρεμαστάρι. λαιμό με 10 διαφορετικές χρήσεις. Έλα μωρέ, λαιμός είναι. Γαμάτο. Εσύ πήρες τίποτα? Όχι, τώρα ήρθαμε. Τραβάμε Τσίπα πρώτα. τώρα προγραμματίζεις. Και εμείς τώρα θα πούμε 6 τώρα. Λοιπόν, εγώ όλα πρώτα κάτι να φάμε. Καλά, πάμε. Έχει καλό. Πάμε. Τα λέμε μετά. Λοιπόν, έχουμε κάτσει να φάμε στο μαγαζί που βρίσκεται δίπλα στους καταράξεις Νιαγάρα. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά για αυτό το μέρος. Έχω μείνει έκπληκτος. Δεν πρέπει να είναι τόσο ωραία. Και σαν Έλληνες, τι έχουμε πάρει? Σούσι. Σούσι και αυτό εδώ λέγεται πουτίν. Είναι ένα, ας πούμε, παραδοσιακό καναδέζικη συνταγή και chicken crispy burger. Οπότε το πλάνο... Σάντουιτς που την πήραμε, αλλά τέλος πάντων. Οπότε τα τρώμε αυτά, πάμε να δούμε κάποια φουτερά και κάποια καπελάκια να πάρουμε γιατί έχει πολύ ωραία πραγματάκια. Αν έρθετε κάποια στιγμή Καναδά, Νιαγάρα, σίγουρα να το επισκεφτείτε. Είναι σχετικά on budget, αλλά ρε παιδί μου προσωπικά δεν παίρνω συχνά ρούχα, θα ήθελα να πάρω από εδώ πέρα, δηλαδή και να το θυμάμαι σαν ανάμνηση. Δείξτε λίγο, είναι σαν τις ταινίες τα παιδικά ρε μπρο. Πώς αισθάνεσαι? Πολύ ωραία. Τα λέμε μετά το φαΐ. Μπράβο, αυτό. Μπράβο, τέλεια. Δεν τα έχεις μάθει στα νέα. Να μείνουμε το Ρόντος. Ναι, live reaction για τα νέα. Λοιπόν, το βλέπεις από κάτω. Γιατί σου Είναι κάνει. ναι, γιατί σου κάνεις. Πήρες πτυχίο, πρόσεχε να τα πεις. Εγώ ναι. Για χυμό και ράση. Φυσικό είναι, αλλά και... Ωραία. Έρχεται καινούριο, δεν χάλασε και έρχεται καινούριο να μας πάρει. Προλαβαίνω άρα από τουαλέτα και τα σκεφτόμουν ότι άρχισα. Τώρα το χάλασε. Κόψτε το. Πού είναι ο Παρίσιος? Σίξος. Ετοιμάστε τις βαλίτσες. Ωραία. Τώρα θα βάλουμε τις άλλες, τις βάλουμε όλες. Περίμενε. Η μαλακία έγινε. Τώρα κάτι πρέπει να πάρουμε. Πες μαλακία. Una foto. Βγάζει τις στιγμές από το βίντεο. Είναι βίντεο. Είναι βίντεο. Ο αδερφός. Εδώ ο brother. Συγγενείς. Μαλάκα, ίδιοι δεν είμαστε. Είστε σαν δίδυμα, αλήθεια. Αυτό λέγαμε πριν και χθες. Πώς νιώθετε που έχουμε μείνει εδώ στον Καναδά? Νιώθουμε εξαιρετικά. Δεν έχουμε μείνει, ο Καναδάς έμεινε μαζί μας. Νιώθω πως απέτυχα σαν μηχανολόγος. Είναι ντροπή 50 τελειόφοιτοι μηχανολόγοι και καθηγητές. Μπρο, κάποιοι έχουμε πάρει πτυχίο. Το άρθρο έλεγε τελειόφοιτοι είμαστε. Να έχω καλά στο μηχανολοφορείο. Πόσοι αντικειμενικά. Ένα ευχαριστώ στην Παραπλάστ. Εδώ. Άγγελε, ένα ευχαριστώ στην Παραπλάστ. Να είναι καλά. Μας βοήθησε πάρα πολύ να πραγματοποιηθεί αυτό το ταξίδι. Καλά τα λέω. Η Παραπλάστ. Πόση ώρα πιστεύουμε ότι θα είναι η καθυστέρηση? Η καθυστέρηση θα είναι τουλάχιστον 1 με 1,5 ώρα. Και 2,5. Αυτό είναι το καλό σενάριο. Το καλύτερο. Ανάλογα από πού έρθει το λεωφορείο. Αν έρθει το λεωφορείο. Χωρίς τον κύριο Βλαχοκώστα δεν θα υπήρχε εταιρεία. Όχι, δεν είναι. Πείτε την ιστορία τι κάναμε μπροστά. Η Παλατιάνα. Ένα χειροκρότημα πόσο χρήσιμα είναι. Σε όλα τα ξενοδοχεία έχει μέρος για να τα γεμίσουμε. Ποιανού είναι αυτό? Δικό μου είναι ρε. Δεν έχει για μας. Έχει αυτό. Άγγελε. Πήγα, τα πήρα προσωπικά με τον Άγγελο, δηλαδή με το αυτοκίνητο. Μην ξεχάσουμε τίποτα μέσα τώρα. Έχουμε και τις τσάντες. Έχουμε τσάντες, έχουμε Τα παλικάρια εδώ πέρα. Ναι, γιατί αυτή πρέπει να το κρατήσει εδώ. Πρέπει να βρούμε θελοντές τώρα, γίνεται χαμός. Πάλι τέτοιες θα παίζουμε. Παιδιά, θα τα κάνουμε. Βαλίστε τσάντες λένε. Τι τσάντες? Τσάντες. Βαλίτσες. Έλεγα να κάνω το πρωί στο γυμναστήριο, αλλά τελικά εντάξει. Ναι. Να κάνεις διπλή. Ο Άγγελος έχει κανονίσει. Σου βγήκε το σοκόντι Εγώ τώρα. με τον Παΐσιο. Σου βγήκε το σοκόντι. Και θα τα όλα. Ο Άγγελος έχει κανονίσει. Άγγελε. Άλλαγα
Θα είμαστε τρία με δεξιά και αριστερά και θα... Λοιπόν, ρεκόρ. Κάτω από 5 λεπτά τα έχουμε βγάλει και τα έχουμε βγάλει. Πώς πετάνε στο αεροδρόμιο, έτσι πετάνε στο αεροδρόμιο. Κάτσα βγουν, μην έχεις φινώσει καμία μέσα σου. Ας βγούνε πρώτα και θα βγούνε μετά αυτό. Πώς νομίζεις χώρες να παραπάνω βαλίτσες. Θα τη στείλουμε με τη... Ο Τσίκος είδες τι έκανε. Έλα, live δοκιμή. Έλα. Όλοι, πάει την πρώτη. Έφαγα. Πάει την πρώτη. Live κάμερα. Και ο τέτοιος έφαγε. Ποιος θέλει. Εγώ δεν θέλω. Πάντο να φάει. Όχι φίλε. Καίει λίγο. Λίγο. Ναι, εντάξει, καλό είναι. Πώς τρώτε ένα λουκάνικο όλοι μαζί τι κάνετε. Αυτό θα πρέπει να βάλεις 18 συν. Άλλη παραγωγή εδώ πέρα. Πρέπει να βάλεις 18 συν τώρα. Να σου γαμίσω. Δεν το λέγεται. Βαρύ. Θα δείξει νεκροψία. Προβληματισμένος. Πέστε. Λοιπόν, έλα παιδιά. Ποιος πιστεύει εμένα, ποιον το... Πάρε. Η καρδιά μου λέει Φιλ, αλλά το μυαλό μου λέει εσένα. Κάμψεις. Θες τέτοιο, φάτσα και παλαμάκια. Όχι παλαμάκια χέρι εδώ. Εγώ θα λέω πέστε κάτω ρε. Τώρα μισό έχουμε τέτοιο. Θέλω να σας πιάσω. Βλέπετε το φόρμι άλλοι, είναι κλέβει. Μόνος μου θα πάω. Κύριε. Πήγαινε να θα χάσεις. Αυτό είναι. $10 στον εικονό μου. Καναδέζικα. Όχι ρε μπου. Διάγραψω. Έλα, εγώ κατέβηκα ήδη. Έλα. Γάμο. Μπράβο ρε Άγγελε. And the winner is... Μαράγκα. Ο χάρτης. Ωραία, γεια σου Νίκο. Η θεία της εκδρομής. Πραγματικά. Ωραία. Εδώ. Η δεύτερη. Chill και Day. Πες και εσύ. Λοιπόν, Mega Adventures, εκπαιδευτικές αποστολές. Έχω μεγαλώσει. Tutorial how to. How to look like Γιωζά. Κίκη. Πώς φαίνεται ο Νικόλας. Εγώ τον έφτιαξα. Μπράβο. Είναι ευκαιρία να κάτσουμε μέχρι αργά για να δούμε και τους καταράκτες βράδυ που έχει τα φώτα. Μπράβο. Ξέρετε. Ένα. Go. Πάμε Νικόλα. Πήγαμε. Καλησπέρα, εδώ κάτσαμε στο Starbucks. Ντρεπόμαστε που το λέμε, αυτό θα πει στο vlog. Αυτά. Να ξεπαγώσουμε και λίγο, γιατί έχει πάρα πολύ κρύο. Μία θα βγάζει. Μία θα μεταφέρει. Μία θα βγάζει, μία θα βάζει. Εγώ και εσύ βάζουμε. Ένας θα δίνουμε στον άλλον δίπλα-δίπλα. Αλυσίδα, μπράβο. Δυο-τρεις στο τέλος θα βάζει. Λοιπόν, εσύ θα είστε που θα βάζεις. Αυτό είναι group ρε που. Αυτό είναι. Ωραία, μπρο. Μια χαρά μου. Μπράβο, μπρο. Βουλγάρι, μπρο. Δεν ασχολούμαι καθόλου με ομάδες. Είναι ένα χώρο μαγικό. Δώσε μου λίγο καράβι. Να διρευτώ και να φωνάξω στον Θεό. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε, πάντα θα μπορεί να προκύψει κάτι στην εκδρομή. Αλλά επειδή δεν κρυβόμαστε, θα το βάλουμε αυτό στο vlog. Δεν είναι ότι είναι όλα τέλεια. Απλά είμαστε προετοιμασμένοι για τα πάντα, να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε μπορεί να συμβεί. Τα πάντα όμως. Και το σημαντικότερο είναι να περνάει το group καλά. Αν περνάει το group καλά, δεν πάει να αργήσει και όσο θέλει. Εντάξει, όχι όσο θέλει. Το φτιάχνουμε. Αλλά ναι, είναι το πιο σημαντικό. Το πλάνο για μετά είναι ότι μάλλον θα κάνουμε μία στάση αντί για 2 για να φτάσουμε πιο νωρίς στη Βοστόνη. Βοστόνη πολύ να φτάσουμε κατά τις 11, μπορεί και 12. Σε εκείνη ύπνος
Και αύριο θα τους έχω πολύ χαλαρά για να ξεκουραστούν. Θα πάμε στο Harvard αύριο, μας περιμένει μια Ελληνίδα, 2 Έλληνες να μας καλωσορίσουν, να μας ξεναγήσουν στο Harvard. Και μετά θα τους αφήσω λίγο ελεύθερους τα παιδιά. Αυτά. Πρέπει να πηδήξει από τη γέφυρα προς το ποτάμι. Δεν υπάρχει. Ναι, είναι ένα από τα challenge ουσιαστικά του Πανεπιστημίου να καθορίσει το πόλι του John Harvard. Όσο το καταλάβετε αυτό, είστε πολύ έξυπνοι. Δεν κάνουμε τίποτα, μην κοψάσετε για τη ζωή, Mary Rich και εκεί πέρα είναι όλα. Επειδή ξέρω ότι αδειμονείτε για γνώση και professional πλέον life stories, δεν θα πω πολλά. Θα δώσουμε τον λόγο εδώ στους κυρίους και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία τους εδώ. Hello. Καλώς το να. Έμεινα με μια μπανάνα να με ψηρίσουμε. Ποιος θα είναι το πειραματόζω? Hello. Excuse me, can I have something? Πίτα. Όχι, βαγαμάκι. Πίτα. Δεν έδωσα καρδιά, περίμενα. Are you gay? Are you gay, bro? No, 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 gay, bro. GTA charade, love me in my face, review is haterade, ear to the ground, blow up like Pompeii with the good. Hey boys! Αύριο φεύγουμε μια ώρα πιο νωρίς. Όπα, έχει εδώ. Πήραμε το καλό. Πήραμε το καλό, Λέω θα πάμε με αυτό ή με αυτό. Μου λέει θες να πάμε με αυτό. Με το σερουλέτερο. Τι κάνεις ρε κάγκουρα. Εντάξει, ας την κάμερα να βάλουμε τις βαλίτσες να φύγουμε.